Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτή εδώ την υπέροχη χριστουγεννιάτικη πουτίγκα. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Εδώ έχουμε 50 γραμμάρια φουντούκι, το οποίο με τη βοήθεια ενός οικιακού blender θα το κάνουμε πούδρα. Ενώ επιπλέον 50 γραμμάρια θα τα χονδροσπάσουμε. Αυτά εδώ λοιπόν, χονδροσπασμένα. Ξεκινάμε με το σιρόπι, για το οποίο θα χρειαστούμε 450 γραμμάρια ζάχαρη, μία βανιλίνη, 500 γραμμάρια νερό. Τοποθετούμε στην εστία, φέρνουμε σε βρασμό και βράζουμε για 1 λεπτό. Στη συνέχεια σβήνουμε την εστία και αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει. Αφού έρθει σε θερμοκρασία δωματίου θα προσθέσουμε 80 γραμμάρια κονιάκ. Και εμείς στο μεταξύ θα χρειαστούμε 4 μεγάλα αυγά, όπου θα χωρίσουμε τα ασπράδια από τους κρόκους. Εδώ λοιπόν τα ασπράδια και εδώ οι κρόκοι μας. Στα ασπράδια μας θα προσθέσουμε μία πρέζα αλάτι και λίγες σταγόνες λεμόνι και θα χτυπήσουμε σε σφιχτή μαρέγκα, ενσωματώνοντας 120 γραμμάρια ζάχαρη. Η μαρέγκα μας είναι έτοιμη όπως βλέπετε. Εδώ έχουμε τους 4 κρόκους, στους οποίους θα προσθέσουμε 3 κουταλιές της σούπας ζάχαρη, μια βανιλίνη και με το μιξεράκι χειρός που χτυπήσαμε τη μαρέγκα θα χτυπήσουμε και τους κρόκους. Οι κρόκοι μας έχουν ασπρίσει, οπότε στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε 10 γραμμάρια baking powder. Και το μείγμα των κρόκων είναι έτοιμο. 100 γραμμάρια κουβερτούρα και 50 γραμμάρια βούτυρο θα λιώσουμε στα μικροκύματα. Καλό είναι τη σοκολάτα να την λιώσετε πριν ξεκινήσετε την όλη διαδικασία, γιατί την ώρα που θα προσθεθεί στο μείγμα δεν πρέπει να είναι καυτή. Θα ομογενοποιήσουμε λοιπόν τη σοκολάτα και θα την αφήσουμε στην άκρη να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Μέσα στη μαρέγκα θα προσθέσουμε 1/4 κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 1/4 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο και μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκαρίδο τριμμένο. Αδειάζω το μείγμα των κρόκων μέσα στην μαρέγκα
φουντούκι το οποίο έχουμε κάνει πούδρα και θα ανακατέψουμε με απαλές κινήσεις να ενσωματωθούν. Και θα προσθέσουμε τριμμένη φρυγανιά. Η τριμμένη φρυγανιά είναι 150 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε και το χοντροσπασμένο φουντούκι και τη σοκολάτα που έχουμε λιώσει με 50 γραμμάρια βούτυρο και η οποία πλέον έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Θα καθαρίσουμε το μπολάκι με μια μαρίζ και ανακατεύουμε με απαλές κινήσεις να ενσωματωθεί και η σοκολάτα μας. Το μείγμα μας είναι έτοιμο. Εδώ έχουμε μια φόρμα των 20 εκατοστών. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε ταψάκι. Και θα βουτυρώσουμε πάρα πολύ καλά τα τυχώματα και τον πάτο. Το βούτυρο που θα χρειαστείτε εδώ είναι περίπου στα 15 με 20 γραμμάρια. Η φόρμα μας είναι έτοιμη, βουτυρωμένη. Θα αδειάσουμε λοιπόν το μείγμα στη φόρμα. Θα απλώσουμε το μείγμα ομοιόμορφα μέσα στη φόρμα. Αυτά τα άστρα που βλέπετε είναι βούτυρο, το οποίο θα λιώσει κατά το ψήσιμο, το χρειαζόμαστε. Θα χτυπήσουμε τη φόρμα 1-2 φορές για να φύγει ο αέρας και θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς Κελσίου για περίπου 35 λεπτά. Εδώ έχουμε το σιρόπι, είναι σχεδόν σε θερμοκρασία δωματίου και θα προσθέσουμε, όπως σας είπα, το κονιάκ. 70 με 80 γραμμάρια λοιπόν κονιάκ. Το γλυκό μας είναι έτοιμο, μόλις το βγάλαμε από το φούρνο και το έχω τοποθετήσει μέσα σε μια πλασωτή κατσαρόλα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ένα δεύτερο ταψάκι μεγαλύτερης διαμέτρου, γιατί θα το σιροπιάσουμε και επειδή η φόρμα που χρησιμοποίησα για το ψήσιμο είναι με αποσπόμενο πάτο, υπάρχει περίπτωση να έχουμε διαρροή του σιροπιού. Οπότε για ασφάλεια το βάζουμε μέσα σε ένα δεύτερο ταψί και σιροπιάζουμε. Μπορεί να μην χρειαστούμε όλη την ποσότητα του σιροπιού που ετοιμάσαμε. Γι' αυτό το προσθέτουμε τμηματικά, βλέποντας σε τι βαθμό το απορροφά. Θα αφήσουμε λοιπόν το παντεσπάνι να απορροφήσει το σιρόπι και να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Εδώ έχουμε 200 γραμμάρια κουβερτούρα, σοκολάτα κουβερτούρα, με
200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 50 γραμμάρια βούτυρο και μία κουταλιά μέλι. Τα βάλαμε για λίγα δευτερόλεπτα στα μικροκύματα για να ζεσταθεί η κρέμα γάλακτος, ώστε να λιώσουμε την κουβερτούρα μας και να φτιάξουμε το γλάσο. Εδώ θα χρειαστεί να οπλιστείτε με υπομονή. Στην αρχή μπορεί να έχετε μια τέτοια εικόνα και να νομίζετε ότι κάτι δεν έχετε κάνει σωστά. Ιδίως αν είναι η πρώτη φορά που φτιάχνετε γλάσο. Αν όμως συνεχίσετε να ανακατεύετε, θα δείτε ότι πολύ σύντομα αυτό εδώ το μείγμα θα ομογενοποιηθεί και θα δώσει ένα υπέροχο βελούδινο ομογενές γλάσο. Το γλάσο έχει ομογενοποιηθεί, οπότε ήρθε η ώρα να προσθέσουμε 50 γραμμάρια κονιάκ. Μπορείτε αντί για κονιάκ να βάλετε κάποιο άλλο λικέρ της αρεσκίας σας, μαρασκίνο ή οτιδήποτε άλλο. Πάντως θεωρώ ότι τα ελληνικά Χριστούγεννα και οι γεύσεις των ελληνικών Χριστουγέννων είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με το κονιάκ, με το μπράντι. Το γλάσο μας είναι έτοιμο και εδώ είναι η χριστουγεννιάτικη πουτίγκα μας, σιροπιασμένη σε θερμοκρασία δωματίου, την οποία έχουμε τοποθετήσει ανάποδα πάνω σε μια τουρτιέρα. Θα περιμένουμε λίγο να σταθεροποιηθεί το γλάσο, γιατί αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ ρευστό. Αν προσπαθήσουμε να το βάλουμε τώρα θα κυλήσει όλο. Άρα λοιπόν περιμένουμε λίγο να σταθεροποιηθεί το γλάσο και θα το τοποθετήσουμε πάνω στην πουτίγκα. Θα την επικαλύψουμε. Το γλάσο μας έχει κάπως σταθεροποιηθεί, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε στην επικάλυψη. Και με τη βοήθεια μιας σπάτουλας ή ενός μαχαιριού, όπως το κάνω εγώ πρόχειρα, θα καλύψουμε και τα πλάγια. Δεν χρειάζεται να έχετε πάρα πολλά και διαφορετικά σκεύη και εργαλεία στην κουζίνα σας για να μπορέσετε να δημιουργήσετε κάτι όμορφο. Ναι, όλα τα κανάλια αυτό θα σας το έδειχναν με μια σπάτουλα ειδική, με μακρύ χερούλι. Ξέρω όμως ότι αυτό ενδεχομένως είναι ένα εργαλείο που δεν το έχετε όλοι στην κουζίνα σας. Οπότε λοιπόν εγώ θα σας το δείξω με το μαχαίρι. Γιατί ο σκοπός που παρουσιάζω αυτές τις συνταγές δεν είναι για να σας δείξω πόσο όμορφα μαγειρεύω, αλλά είναι για να σας δώσω κάποιες οικογενειακές συνταγές, οι οποίες είναι δοκιμασμένες και επιτυχημένες και τις οποίες να γνωρίζω ότι όλοι μπορείτε να φτιάξετε στο σπίτι σας με τα εργαλεία που διαθέτει ένα μέσο ελληνικό νοικοκυριό. Να στρώσουμε λίγο και την επιφάνεια ομοιόμορφα. Τέλος, μπορείτε να διακοσμήσετε την πουτίγκα με μύρτιλα, με blueberries, με καβουρδισμένο φουντούκι ή οτιδήποτε άλλο θέλετε. Εγώ θα χρησιμοποιήσω κάτι πιο παραδοσιακό, βγαλμένα από τα παιδικά μας χρόνια. Και η χριστουγεννιάτικη πουτίγκα μας, η χριστουγεννιάτικη πουτίγκα των παιδικών μου χρόνων είναι έτοιμη. Θα ήθελα να αφιερώσω την σημερινή συνταγή στα αδέρφια μου, σε όλες τις κυρίες που διετέλεσαν καθηγήτριες οικοκυρικών στο κέντρο εργαζομένου κοριτσιού στην Χαλκίδα,
και ιδιαιτέρως στην κυρία Ευτυχία. Αυτή ήταν λοιπόν η συνταγή μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.